στο όρος Βόη με μια παρέα που ονομάζεται Σαϊμπερότσαρκα. Τώρα θα μου πείτε τι λένε αυτοί. Κι όμως είναι μια παρέα δραστήριων νέων που έφτασε ακόμα και να ανακαλύψει στις περιηγήσεις, στις άγνωστες ομορφιές της Καστοριάς και σπήλαιο, το σπήλαιο των νερών, για να το φέρει στα πόδια της πελαιολογικής εταιρείας. Τα χωριά Νόστιμο να θυμόμαστε και το χωριό Βράχο σε μια απόσταση από 27 έως 50 χιλιόμετρα νότια και δυτικά από την πόλη της Καστοριάς. Εδώ θα κινηθούμε γιατί τα θαύματα δεν περιμένουν, μας αποκαλύπτονται. Σύνθημα της ημέρας, πάμε τσάρκα. Όχι τυχαίο και εμπνευσμένο από την ομάδα εδώ πέρα, τη γνωστή Σαϊμπερότσαρκα. Χαίρετε λοιπόν, είμαστε η Σαϊμπερότσαρκα. Ναι. Ουσιαστικά δεν είμαστε τίποτα παραπάνω από μια παρέα νέων ανθρώπων με ίσως που είναι λίγο πιο ανήσυχη, που προτιμάει από το να πιει ένα καφέ να βγει έξω στη φύση να εξορμήσει. Τώρα, όλο αυτό ξεκίνησε τυχαία. Ξεκίνησε τυχαία το 2007, όπου αρχίσαμε έτσι μια σειρά εξορμήσεων σε μέρη τα οποία είναι ξεχασμένα, χαμένα μέσα στα βουνά. Παρ' όλα αυτά όμως το ενδιαφέρον που παρουσιάζουν είναι εξαιρετικό. Κάπως έτσι λοιπόν η εξορμήση μας συνεχιζόταν, δόθηκε όνομα σε όλο αυτό που κάναμε, Σαϊμπερότσαρκα, και αυτό έγινε γιατί αποφασίσαμε ότι όλο αυτό που κάνουμε μπορούμε μέσω του διαδικτύου την τσάρκα να την κάνουμε cyber και μέσω του διαδικτύου να αναδείξουμε όλες αυτές τις όμορφες γωνιές του τόπου μας. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και ο συνάδελφος, γιατί ο Γρηγόρης είναι συνάδελφος δημοσιογράφος, θα μας παρουσιάσει καταρχάς τον Νίκο. Και πάρ' το πάνω σου, πάρε τα ενία. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον Νίκο σήμερα. Θα μας πει πού θα πάμε. Τι θα κάνουμε. Για δρομή. Ξεκινήσουμε από το Νόστιμο, θα καταλήξουμε στο σπήλαιο στον Αηλιά, θα περάσουμε από το Καστανόφυτο, θα περάσουμε από το Πετροπουλάκι και θα καταλήξουμε στο τέλος στο Βράχο, στο χωριό Βράχος. Όση ώρα, Πέτρο, εμείς συζητούσαμε τα της διαδρομής με τον Γρηγόρη και με τον Νίκο, εσείς κάνατε εδώ πέρα ένας καφές. Λοιπόν, βρισκόμαστε. Είμαστε στη Μεσοελληνική Άβλακα, πιο απλά στις ακτές του απορριθωμένου δάσους του Νοστίμου, του Δήμου του Άγιου Σωρεστικού, στην Καστοριά. Ένα απορριθωμένο δάσος 20 εκατομμύριων ετών, που είχε κάποτε εδώ φοίνικες, κανήλες και σεγκόγιες, δηλαδή ένα εξωτικό νησί. Εδώ στις ακτές που είμαστε όμως, έχουμε το μεγάλο Καρχαρία που έχουμε ανακαλύψει, 25 μέτρα μήκος, ένα τεράστιο σαρκοφάγο πλάσμα. Έχουμε διάφορα θαλάσσια απολιθώματα. Εδώ δηλαδή, με συγχωρείς, ήταν θάλασσα. Ήταν θάλασσα, ήταν τυθής. Μάλιστα. Μια μεγάλη θάλασσα, ένας μεγάλος ωκεανός. Όχι απλά θάλασσα, ένας μεγάλος ωκεανός. Και από το Νόστιμο στη μονή του Αγίου Αθανασίου Ζικοβίτσας, που βρίσκεται ένα μόλις χιλιόμετρο από το χωριό Άγιος Ηλίας. Ο μεταβυζαντινός αυτός ναός κτίστηκε το 1629, ανακαινίστηκε το 1747 και οι τοιχογραφίες του χρονολογούνται το 1785. Πόσοι κάτοικοι είναι σήμερα στο χωριό? Σήμερα είναι γύρω στα 12 άτομα, δυστυχώς. Ναι. Δυστυχώς. Με την κατάσταση μετά τον εμφύλιο σπαραγμό φύγανε ο κόσμος, πήγανε άλλοι Τρίκαλα, άλλοι Θεσσαλονίκη, άλλοι Κοζάνη, άλλοι Καστοριά και έμενα γύρω στα 100 άτομα. Το 1954 ήμουν πρόεδρος εγώ του χωριού, ήταν 118 άτομα και από τότε σιγά σιγά μείναμε στα 10 άτομα. Έχουμε έρθει τώρα στο σπήλαιο των νερών. Μιλάμε για ένα σπήλαιο παρθένο. Ένα σπήλαιο αρκετά μεγάλο. Παρ' όλα αυτά. Μην μου πεις πολλά πράγματα για το σπήλαιο, γιατί θέλω να το δω πρώτα. Ναι. Θέλω να μου πεις πώς θα βρει κάποιος άνθρωπος που θέλει να έρθει εδώ πέρα το δρόμο για το σπήλαιο. Από το χωριό. Πινακίδα δεν είδα. Ναι, από το χωριό Καστανόφυτο. Ωραία. Είναι γύρω στο
Γύρω στο 1 χιλιόμετρο ο χωματόδρομος που στρίβει δεξιά και μας οδηγεί στην είσοδο του σπηλαίου. Ωραία. Παρ' όλα αυτά, να σημειώσουμε εδώ πέρα ότι σε περίπτωση που κάποιος έρθει να μην επιχειρήσει να εξερευνήσει το σπήλαιο πλήρως, δεν μιλάμε για μια αξιοποιημένη σπηλιά, μιλάμε για ένα νεαρό σπήλαιο, ένα υπόγειο ποτάμι όπου πάντα ελοχεύουν κίνδυνοι. Μου είπες ότι από τη στιγμή που έβαλα το κράνος είμαι πια μέλος της Σαϊμπερότσαρκας. Ναι, είναι το βάφτισμα σε όλα τα μέλη. Το να έρθει κάποιος στο σπήλαιο των νερών είναι ό,τι καλύτερο για μας, γιατί είναι καταρχήν πολύ όμορφο. Πότε το ανακαλύψατε? Το ανακαλύψαμε το καλοκαίρι του 2007. Μάλιστα. Είχαμε έρθει εδώ πέρα με την παρέα πρώτη φορά 4 άτομα, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Και είχαμε φτάσει ως αυτό το σημείο, δεν είχαμε προχωρήσει παραπάνω. Στο σπήλαιο έχουμε μπει 13-14 φορές σύνολο. Πόσο μήκος έχει? Είναι γύρω στα 500 μέτρα. 500 μέτρα. Ναι. Ο Σπηλολογικός Σύλλογος ήρθε εδώ πέρα, έκανε κάποιες έρευνες. Είχαμε έρθει τον Μάιο του 2009. Ναι. Και μας υποσχέθηκαν ότι θα έρθουν για χαρτογράφηση και να γίνει πλήρη εξερεύνηση του σπηλαίου. Αφού φτάσαμε στον καταράκτη, μου λες ότι θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει και καταρρίχηση εδώ πέρα, όπως είχαμε κάνει αναρρίχηση στην Καστοριά πριν 9 μήνες. Ναι, ακριβώς. Γινόταν αυτό το πράγμα, απλά έπρεπε να οργανωθούμε λίγο καλύτερα. Την επόμενη φορά. Εννοείται την επόμενη φορά. Λοιπόν, είμαστε στο Πετροπουλάκι. Περιοχή Πετροπουλακίου. Είναι σε όλη την περιοχή υπάρχουν καταράχτες όπως αυτό εδώ πέρα που μπορούμε να δούμε. Τώρα είμαστε στα μικρά όντρια. Έτσι υπάρχουν και τα μεγάλα όντρια. Ακριβώς. Ναι. Που χωρίζουν, τα μεγάλα όντρια είναι στο νομό Κοτζάνης, τα μικρά είναι στο νομό Καστοριάς. Είναι η περιοχή χωρίζεται στα μικρά και τα μεγάλα όντρια. Κατάλαβα. Λοιπόν, η Σαϊμπερότσαρκα σήμερα μας έχει αποτρελάνει. Εσύ είσαι μέλος εδώ και... Μέλος εδώ και 1,5 χρόνο περίπου. Είμαι και εγώ μέλος, με συγχωρείς. Ναι, από σήμερα, ακριβώς. Από σήμερα έχεις γίνει μέλος της Σαϊμπερότσαρκας. Ακριβώς. Και, λοιπόν, ως τελείωμα, γιατί εντάξει, θα ήταν ιδανικό να τελειώσουμε στη φύση, αλλά μην λέμε ψέματα. Θέλουμε και κάτι να φάμε. Ακριβώς. Και κάτι να πιούμε, επομένως. Επομένως, από εδώ πέρα που είμαστε, Ναι. θα φύγουμε, θα πάμε στο βράχο το χωριό, όπου υπάρχει ένα καφενεδάκι και μπορούμε εκεί πέρα να τα πούμε, να πιούμε ένα τσιπουράκι με την ησυχία μας. Κοντά από εδώ. Κοντά, ναι, γύρω στα 10 λεπτά είμαστε εκεί πέρα. Στον δρόμο μας για το χωριό Βράχος, που μας περιμένει σε υψόμετρο 1080 μέτρων, θαυμάζουμε το φράγμα που κατασκευάστηκε το 2009 για αρδευτικούς λόγους. Έχει περίμετρο 2.800 μέτρα, αρδεύει 6.500 στρέμματα και μάλιστα πρόσφατα εμπλουτίστηκε με 70.000 στοιχεία γόνου πέστροφας. Πού πάτε εσείς? Η μέρα εδώ τελειώνει. Τα γυρίσματα επίσης. Και μετά από την τζάρκα μας αυτή στα ανεξερεύνητα όντρια, ήρθε η ώρα για φαγητό, τσιπουράκι και πολλές ιστορίες από τους κατοίκους του χωριού που, όπως βλέπετε, είναι ήδη μαζεμένοι. Μπράβο λοιπόν στα παιδιά από το Άργος Ορεστικό για την πρωτοβουλία τους. Σαϊμπερότσαρκα.gr